πάλι ένα test drive. Θα βάλουμε test drive άλλο άρωμα τώρα να δούμε, να παίξουμε λίγο. Γιατί τη ζωρίσαμε λίγο μία-δύο. Κοίτα, μετά το τρίτο άρωμα συνήθως μπερδεύεται η όσφρηση. Θα είμαστε επίκης. Όχι πάρα πολύ. Θα είμαστε επίκης. Θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, θα σου βάλω λίγο πιο πάνω. Εντάξει. Μπράβο. Να το δεις. Θα γυρνάς στο στούντιο και θα βοδιάζεις αρώματα. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι το άρωμα που μου έδωσες. Είναι στα γούστα τα δικά σου. Τι, χρυσάνθεμο. Πού σου ήρθε, μωρή. Το χρυσάνθεμο δεν έχει μυρωδιά. Άοσμο είναι. Πού σου ήρθε το χρυσάνθεμο. Τόσα τριαντάφυλλα, τόσα γαρδένιες, τόσα. Εμείς έτσι κάνουμε εδώ, διασκεδάζουμε κιόλας. Βγάζεις τις μεσαίες, το ελάχιστα τη γαρδένια. Βρίσκεις τα πιο δύσκολα. Δηλαδή αυτό που μπαίνει μέσα στο. Βγάζει τη γαρδένια. Αλλά αυτό που διακρίνεται στο μικρότερο ποσοστό, αυτό μου λέει. Δηλαδή είναι αξιοπερίεργο αυτό το πράγμα. Μα είναι όσφρηση που έχω. Βέβαια δεν βρίσκουμε τις βασικές νότες, αλλά και πάλι βρίσκεις τα ιδιαίτερα. Οπότε λέμε ότι είσαι εκλεκτισμένη όσφρηση. Να σου πω κάτι, να το πούμε και στους φίλους για να μην ταραχτούν, ότι αν δεν βρούνε την πρώτη νότα ή την νότα της καρδιάς που λέω εγώ, εντάξει.